Αποστόλη, έχεις κάποια ιστορία από τρομαγμένο πελάτη? Πολλές. Θα σου πω μία. Έρχεται ένας κύριος πολύ αγχωμένος, βγάζει τα παπούτσια του και τα κρατούσε πολύ τρομαγμένος, σαν να πήγαινε να κάνει χειρουργία. Η φωνή του, χωρίς υπερβολές, έτρεμε. Μου λέει, να σου πω, φοβάμαι. Έχω ακούσει ότι πονάει πολύ, αλλά δεν αντέχω άλλο τον πόνο από αυτόν τον νύχι. Είχε έντονο πόνο από ίσφρηση, δηλαδή από νύχι που καρφωνόταν στο δέρμα και περπατούσε με δυσκολία. Το είχε αφήσει πάρα πολύ καιρό, γιατί φοβόταν να έρθει και καταλαβαίνεις. Του εξήγησα με ηρεμία το τι θα κάνουμε, του έδειξα τα εργαλεία μας τα αποστηρωμένα για την ασφάλειά του και του υποσχέθηκα ότι θα κινηθώ με απόλυτη προσοχή και συνεργασία για να μην πονέσει καθόλου. Ξεκινάω και μόλις βλέπει το εργαλείο που είναι για την ίσφρηση, τον βλέπω αλλάζει λίγο το χρώμα του. Κύριε Δημήτρη, του λέω, μην φοβάστε. Δεν πρόκειται να σας πονέσει. Αντιθέτως, σκοπός μας είναι να ανακουφιστείτε από τον πόνο. Εμπιστευτείτε με. Και όσο δουλεύω, αρχίζει να χαλαρώνει, το χρώμα του αρχίζει να επανέρχεται, γιατί τον είχα στο νου μου, και μου λέει: αυτό ήταν, δεν ένιωσα τίποτα. Κρίμα που το άφησα τόσο καιρό και υπέφερα χωρίς λόγο. Τελειώνουμε και πριν φύγει, μου λέει: έφυγε ο πόνος μου, ο φόβος μου. Νιώθω καλά και αναρωτιέμαι γιατί δεν το έκανα τόσο καιρό. Ο φόβος είναι φυσιολογικός, ειδικά αν δεν ξέρεις τι να περιμένεις. Αλλά στο ποδολογικό μας κέντρο η ασφάλεια, η υγιεινή και η ήπια προσέγγιση είναι προτεραιότητα. Έλα χωρίς φόβο, φύγε ανακουφισμένος και χωρίς πόνο.